Η κακοποίηση. Βέβαια, εγώ το λέω αυτό. Εγώ το λέω. Μπορεί να βγουν 5 άνθρωποι και να πούνε και ο Ελευθερίου είναι ασυγκέντρωτο στην πρόβα, χάνουμε χρόνο μαζί του. Είναι η άλλη πλευρά του νομίσματος. Μπορεί να βγει και να πει ο καθένας ό,τι θέλει. Και αυτό είναι ένα θέμα. Πόσο κανιβαλίζουμε μια τέτοια που δεν έχει καταλήξει στο δικαστήριο. Ναι. Είναι και άνθρωποι, ας πούμε, γιατί εγώ είμαι σε μια ταινία με τον κύριο Χαϊκάλη, τώρα δεν ξέρω, έχει φτάσει μέχρι το δικαστήριο κάτι. Τώρα αυτό που κανιβαλίζεται ένα όνομα χωρίς να έχει. Και αυτό δεν είναι λίγο περίεργο. Έχει χάσει τη δουλειά του ένα άνθρωπο που δεν έχει φτάσει κάτι ποινικά, ας πούμε. Είναι αυτή η λογική του cancel culture. Δηλαδή είναι αυτός η κουλτούρα του. Έχει χαθεί λίγο το τεκμήριο της αθωότητας, το οποίο ο καθένας έχει δικαίωμα σε αυτό. Θεωρείς δηλαδή ότι μερικές τιμωρίες είναι πιο αυστηρές από την πρέπει. Λέω εγώ, Θανάση, στο μόλις τελείωσε η εκπομπή με γούσταρ, μου έβαλε χέρι ή τέτοια, ή Νάνση, ξέρεις. Ποιος λέει μετά αύριο μεθαύριο ότι α, είναι επειδή αυτοί οι άνθρωποι τι κάνουν. Καταλαβαίνεις ότι μπορεί να καταλήξει μια τρέλα όλο αυτό. Μπορεί, αλλά τώρα δεν είμαστε σε αυτό. Μπορεί. Εύχομαι. Ενώ θέλω να πει ότι. Ναι. Αυτό. Και όντως είναι ένας κίνδυνος. Τώρα ακόμα μελετάνε κατηγορίες, καταγγελίες. Δεν μπορείς να οχυρωθείς απέναντι σε αυτό που θα πει κάποιος για σένα δημόσια. Προφανώς, αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Αλλά τώρα δεν είμαι σίγουρη ότι σε αυτές τις περιπτώσεις που συζητάμε είναι έτσι τα πράγματα. Μάλλον είμαι σίγουρη ότι δεν είναι. Ότι υπάρχει υπερβολή αυτό. Όσο μπορώ, ναι. Όσο μπορώ, γιατί και εμείς δεν κάνουμε δικαστήριο. Και δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας είναι πώς το αντιμετωπίζεις. Δηλαδή, ούτε εμείς πάμε να δικάσουμε κάποιον. Αλλά λες τώρα, θα βγει μια ταινία με το Χαϊκάλη, θα μπει στο σινεμά. Θα βγει. Ναι, θα κυκλοφορήσει ταινία. Βγήκε και όπως ήρθε και άλλαξε ο ηθοποιός. Μπήκε ο Σωτήρης ο Καλυμπάτης. Εξαιρετικός συνάδελφος. Ναι, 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 πολύ καλό ταινία. Παιδί. Πολύ καλό παιδί και πολύ καλό ηθοποιός ο Σωτήρης. Αλλά... Δεν βγήκε αυτή η ταινία. Ενώ βγήκε και μαζεύτηκε. Α, γυρίστηκε με το Χαϊκάλη. Ναι. Και μετά τι έγινε, την ξαναμοντάρατε. Ναι, θα μοντάρσουν κάποια πλάνα και θα βγει με το Σωτήρη τώρα, τον Καλυμπάτη. Ήσουν και εσείς, είσαι και εσείς ναι, αυτή ταινία. Ναι, ναι. Εντάξει, ότι θα δούμε πράγματα, ξέρεις, να αλλάζουν άρδιν, ρε παιδάκι μου, τώρα, αυτό. Ναι. Αυτό τι, σε τρομάζει κιόλας, σε σοκαρεί, τι. Περίεργο, πρωτόγνωρο. Καταρχάς πρωτόγνωρο. Ναι. Σε μπερδεύει. Έλα, έχω μιλήσει πολύ, δεν έχει μιλήσει καθόλου. Σε παρακαλώ, τα ακούμε πολύ ενδιαφέροντα. Εσύ πώς αντιμετώπισες, λοιπόν. Εγώ σου είπα ότι δεν ήξερα τι γίνεται πίσω από τις κλειστές τις πόρτες, από εκεί που ξεκινάει το ποινικό το κομμάτι. Εγώ το αντιμετώπισα ως μια συνεργασία με έναν άνθρωπο δύσκολο, πολύ ταλαντούχο, πολύ εκρηκτικό, πολύ συγκρουσιακό, αρχηγικό, ως εκεί που πρέπει με έναν τρόπο, πρώτη μου, δεύτερη δουλειά εμένα, τρίτη, πολύ νέος, τέλος πάντων, στο χώρο. Έπρεπε εγώ να βρω έναν τρόπο να τον ντυλάρω όλο αυτό. Αυτό το ενοχικό που λέει ο Λευτέρης. Λες, κάτσε ρε φίλε. Αυτό ήταν πριν από σένα 20 χρόνια εδώ. 15 ξέρω εγώ πόσα. Ήταν τέτοια η περίπτωση. Δεν έγινα μάρτυρας πραγμάτων τα οποία έχρισαν καταγγελίας ή stop ή ως εδώ και μη παρέκει.